Καλημέρα, καλημέρα. Τι μου κάνετε, αφισιονάδος μου. Είμαι ο Σπύρος, είναι το κανάλι μου Σίγκαρα Αφισιονάδο Γκρίς. Βιντεάκι καινούριο, έτσι να έχουμε μια επαφή με τους φίλους, να τα λέμε, να μην χανόμαστε, να είμαι κι εγώ όσο μπορώ, προσπαθώ να είμαι ενεργός. Τώρα καραντίνα, κάτι κάνουμε. Καραντίνα και πάλι κάτι βγαίνει μπροστά. Όλο κάτι θα κάνουμε και πέρα από τα αυτά που θέλουμε να κάνουμε, τα χαλαρωτικά μας. Λοιπόν, μουσικούλα, πες το, καφέ, τζάζ και τα λοιπά, ωραία. Σαββατιανή. Λοιπόν, και θα κάνουμε ένα πουρο. Ένα πουρο που παλεύει χρόνια στην αγορά, την παγκόσμια αγορά, να εδραιωθεί. Εγώ αυτό το πουρο το είχα κάνει όταν ξεκινούσα να καπνίζω πουρα, και είχα κάνει ένα short robusto, ένα short robusto. Να πω την αλήθεια, δεν μου άρεσε. Δεν ξανά έκυξα από αυτά τα πουρα, δεν ξανακάπνισα. Από φίλους τώρα τα τελευταία χρόνια, τώρα μιλάμε πριν 20 ετίας, έτσι. Και από ό,τι ξέρω και από ό,τι έβλεπα, πήγα κατευθείαν στα κουβανέζικα. Αφότου είχα καπνίσει κουβανέζικα, έγινε αυτό. Δεν το ξανά άγγιξα και μετά μόνο κουβανέζικα. Όλα μου τα χρόνια. Τώρα έχω ξαναγυρίσει. Μπαίνω στα. Τα τελευταία χρόνια έχω πει. Κατά διαστήματα έχω καπνίσει Νικαράγουα, non-Cuba γενικά. Αλλά βλέπω ότι έχουν φτιάξει τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ και η συγκεκριμένη μπράντα. Και από φίλους που ακούω και στις ομάδες και εδώ στο κανάλι και αυτά λοιπά, ότι έχουν γίνει ωραία, γευστικά, ποιοτικά κτλ. Και σήμερα θα ξανακαπνίσω μετά από τόσα χρόνια. Δεν έχω ξανακαπνίσει, είναι η δεύτερη φορά που θα το καπνίσω. Θα καπνίσω στη συγκεκριμένη μπράντα και είναι La Aurora. Αυτό είναι. Αυτό είναι βέβαια La Aurora 107 Series Toro. Έτσι. Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι 54 δαχτυλίδι. Είναι λίγο δυνατά η μουσική για momento. Ναι. Το συγκεκριμένο είναι 54 δαχτυλίδι, 14 εκατοστά μήκος. Λοιπόν, από καπνά παλαιωμένα 6 ετών, το χαρμάνι του. Το rapper είναι Sun Crown Ecuador, Broadleaf Maduro. Δεν είναι Maduro, έτσι. Δεν είναι τόσο σκούρο. Το binder του είναι ντομενικάνικο. Chibao Valley λέει. Chibao Valley, από εκεί, από μια περιοχή. Και το filler Νικαράγουα, Βραζιλία, Περού, Άγιο Δομήνικο, πάλι από την ίδια περιοχή. Chibao Valley. Ένταση λέει, γευστικό προφίλ, πικάντικο, μέτριο προς δυνατό, μπαχαρικά κακάο, αυτά. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Να πω την αλήθεια, μου μυρίζει πολύ ωραίο γήινο, μυρίζει ωραία γήινα αρώματα. Γη, ξύλο, χώμα.
μου φέρνει έντονα ξύλο κακάο, έντονο, το πρώτο πράγμα που του έρχεται. Λογικά είναι από το μαντούρο, αλλά και το μίξ του και spicy, έτσι σου βγάζει τα μπαχάρια, τα καταλαβαίνεις, και ακόμα και στη μυρωδιά. Βέβαια είναι λογικά πρέπει να είναι ένα πολύπλοκο πουρο, γιατί τώρα αν μιλάμε για Νικαράγουα, Βραζιλία, Περού, Άγιο Δομήνικο, το φίλερ του, καταλαβαίνετε τι γίνεται μέσα, έτσι, οργασμός γεύσεων. Λοιπόν, για να το κόψουμε, το κόψω με μια γιλοτίνα. Θα το κόψω με μια γιλοτίνα. Θα το τινάξω λίγο, όπως ξέρουμε και όπως έχουμε πει, να φύγουν τυχόν υπολείμματα, τρίματα από το πίσω μέρος, να μας έρχονται στο στόμα. Λοιπόν, ναι, ξύλο, λουλούδια, ξύλο, λουλούδια, καφέ, κακάο. Αυτά είναι τα στοιχεία τους. Και σου έρχονται τα μπαχαρικά και μία μικρή σπαϊσίλα στα χείλη, στο στόμα, προς το τέλος. Λοιπόν, να γεμίσω λίγο τον αναπτήρα. Αυτοί οι αναπτήρες, όπως έχουμε πει, η Jet, έτσι, θες ένα φορτηγό βουτάνιο. Εγώ βέβαια το σκρατάω και ειδικά στα πουρα είναι spicy αρκετά το πουρο. Εγώ συνήθως τους κρατάω λίγο τους αναπτήρες, το ανάβω λίγο καλά το πουρο. Ναι, έχει πιπέρια, μπαχάρια, πιπέρια. Λοιπόν, καφεδάκι ελληνικό όπως πάντα. Έλεγα να πάρω ένα φρέντο με εσπρέσο, αλλά το μετάνιωσα. Μου αρέσει έτσι που είναι βαρύς μες τόσο ο ελληνικός. Και πάμε να τα ανάψουμε. Οι ομάδες μας μεγαλώνουνε και Σίγκαρα Αφισιονάδο Greece στο Facebook, νέα μέλη και εκεί και εδώ στο κανάλι. Χαίρομαι γι' αυτό, έτσι. Μπαίνουν νέοι φίλοι που άλλοι είναι στα πουρα χρόνια, άλλοι εισέρχονται τώρα. Μεγαλώνει η ομάδα, η κοινότητα αυτή των πουρόφιλων. Και το μεταξύ τραβάει πάρα πολύ καλά. Όταν λέμε πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Δηλαδή όταν τράβαγα χωρίς να το ανάψω, καταλάβαινε τον αέρα που παίρνω από εδώ. Ωραία μυρωδιά έχει. Ωραίος ο καπνός του. Άναψε πολύ εύκολα.
φύλλα, πουρόφυλλα στο άναμά του, μου φέρνει στο στόμα, στη γεύση, μια ελαφριά σπαϊσίλα, γήινο είναι, αρκετά γήινο, ελαφρύ στο ξεκίνημά του, στις πρώτες τζούρες, τραβηξιές που κάνω, ελαφρύ είναι, ωραία κάφτρα πάνω να φτιάξει, άσπρη, γκρίζα ανοιχτή. Λες να το αγαπήσω. Είμαι σε μια φάση που έχω περάσει στα Νονκούμπα και παίρνω και αποθηκεύω στον υγραντήρα μου, γιατί όπως ξέρετε και σας έχω πει, εγώ τα πουρα τα παίρνω και τα αποθηκεύω. Μ' αρέσει να τα καπνίσω μετά από ένα μεγάλο διάστημα, γενικά πουρα που δεν ξέρω, έτσι. Και για έτσι να οριμάζουν και να μου δίνουν το 100% της κατασκευής τους και των αρωμάτων και τα λοιπά, ελαίων και τα λοιπά που μπορεί να έχουν. Και αυτό συμβαίνει με τα νοκούμπα, γιατί τα κουβανέζικα τα καπνίζω τόσα χρόνια και γενικώς με τα πουρα, για να πω την αλήθεια, δεν έχω μέτρο. Καπνίζω, θα ανάψω καθημερινά, καπνίζω καθημερινά, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο πουρο, δεν έχω θέμα. Θα ξεκινήσω, αν δεν είμαι σε φόρτο εργασίας και έχω χρόνο, και μερικές φορές ακόμα και στη δουλειά, αλλά αν έχω πολύ φόρτο στη δουλειά δεν θα το κάνω. Αλλά γενικά όμως καπνίζω σε τακτικά διαστήματα και κάθε μέρα, και δεν καπνίζω και μόνο πουρα, έτσι. Ασχολούμαι και με τις καπνοσύρικες και τα λοιπά, οπότε κάνω και από εκεί καπνό. Αλλά με τα πουρα καπνίζω, δεν έχω θέμα. Από το πιο μικρό μέχρι το μεγάλο, μέχρι το μεγαλύτερο, όλη την ημέρα μπορώ να ανάψω. Και αυτό το λέω γιατί με ρώτησε σε ένας φίλος χτες στο Facebook στην ομάδα, ότι πώς μπορούμε να καπνίζουμε και πώς καπνίζω εγώ και τα λοιπά. Και του απάντησα ότι, και το λέω σε όλους τους φίλους, όταν γινόσαστε έμπειροι στο κάπνισμα πούρων και μαθαίνετε το να το καπνίζετε, τις δυνάμεις του, το τι σου δίνει το κάθε πούρο κτλ. Οπότε μετά με η εμπειρία σας και επειδή δίνει ευχαρίστηση, σας κάνει να καπνίζετε πιο εύκολα και πιο τακτικά, έτσι, από ότι όταν είσαστε νέοι καπνιστές και δεν έχετε μεγάλη εμπειρία. Έτσι, καπνίζετε μια στο τόσο γενικά, και είναι άνθρωποι ακόμα που είναι και έμπειροι που δεν καπνίζουν με αυτή τη συχνότητα, ας πούμε, αποθηκεύουν και καπνίζουν σε ειδικές περιπτώσεις. Έτσι, Σαββατοκύριακο, ανάλογος ο καθένας τι υποχρεώσεις έχει. Εδώ είμαι. Λοιπόν, βλέπω ότι καίγεται ωραία, έχει ξεκινήσει πολύ όμορφα, έχει έτσι είναι ένα αρκετά γήινο, χωματίλα, δίνει μια περίεργη, έτσι, ευχάριστη γεύση, λόγω του τετραπλού μίξ φίλερ, Νικαράγουα, Βραζιλία, Περού με Άγιος Δομήνικος, αλλά είναι καλά φτιαγμένο. Τείνω να συνομφωνήσω με τους φίλους που το καπνίζουν. Βέβαια εγώ δεν το κάπνιζα, αλλά θα ξεκινήσω να καπνίζω και να παίρνω και τα λαορόρα, γιατί περίμενα αρκετό καιρό, σε σχέση με τότε με τώρα υπάρχει μεγάλη διαφορά, και βλέπω δεν χρειάζεται να είσαι και πειρηνικός φυσικός επιστήμονας για να καταλάβεις
την εξέλιξή του. Εγώ ας πούμε που καπνίζω από τότε με τώρα, βλέπω τα δαχτυλίδια του, βλέπω το filler του, το binder του, την κατασκευή του, το γέμισμά του, έτσι. Έχουν αλλάξει προς το καλή και γενικώς τα non-Cuba έχουν μπει δυναμικά στην αγορά και κερδίζουν επάξια μερίδιο από τα κουβανέζικα. Έτσι, μπράντες πάρα πολλές, Rocky Patel, Padron, My Father, AJ Fernandez που μου αρέσουν πάρα πολύ εμένα, Bella Sardes πολύ καλό από αυτή τη μπράντα, Νικαράο και τα λοιπά, υπάρχουν πάρα πολλά και τα Aurora τελικά είναι η στιγμή που αξίζει να τα αρχίσω να τα παίρνω και να τα απολαμβάνω. Πολύ ωραίο, πραγματικά πολύ ωραίο. Για το συγκεκριμένο Σιριστόρο θα πω ότι από ό,τι βλέπω στο πρώτο τρίτο του δεν βλέπω κάτι, ένα πουρο που θα σε εντυπωσιάσει, θα σε ξετρελάνει, έτσι, αλλά βλέπω ένα πάρα πολύ γευστικό και καλοφτιαγμένο πουρο. Ένα γευστικό καλοφτιαγμένο τόρο. Ωραίο το μαντούρο του, το απ' έξω. Είναι τόσο όσο. Είναι σοκολατο καφέ. Δεν είναι σκουρόχρωμο, μαύρο. Τραβάει, ξέρεις πώς τραβάει παιδιά. Απίστευτα καλά. Απίστευτα καλά. Έτσι δεν χρειάζεται καθόλου να βάλεις δύναμη για να τραβήξει. Και να φανταστείτε ότι το συγκεκριμένο καπνοπωλείο που το πήρα φέρνει κάθε χρόνο φέρνει η πρώην Φεωνήσια Φεραίος blender από την roller από την Aurora και κάνουν ένα τύπου event για να δοκιμάσει, στρίβει έξω από το κατάστημα με το γραφιάκι του και όλα τα συναφή που έχουν αυτοί φύλλα και τα λοιπά, φέρνουν και στρίβουν πουρα, τον φέρνει η Φεωνήσια για να προωθήσει τα Aurora και έχουν κάνει καλή δουλειά. Η Aurora κάνει όλο αυτό το promotion και φυσικά εννοείται ότι είναι και πιο φθηνός το κόστος στο να στείλουν να έρθει κάποιος από την Aurora από την Κούβα. Είναι διαφορετικά τα μεγέθη, θα υπάρχει ένα κόστος διαφορετικό, πιο μεγαλύτερο, κάπως έτσι. Και κατέβαινα και δεν είχα τέτοιο δεν μου άρεσαν κόλλημα από τότε που είχα κάνει το Aurora, το short robusto, και δεν μου άρεσε και δεν σταμάταγα να κάτσω, ξέρω και εγώ, τον έβλεπα, καθόμουν να έβλεπα λίγο το event, αλλά δεν έπαιρνα να καπνίσω. Ήμουνα εκεί ταγμένος και κολλημένος με τα κουβανέζικα, όπως είμαι κιόλας. Μου αρέσουν, αλλά καλό είναι να μην είμαστε μονόγνωτοι και να μην έχουμε παροπίδες. Έτσι είναι και στη δουλειά μου και στην κουζίνα. Αν δεν δοκιμάσεις δεν μπορείς να καταλάβεις τι γίνεται. Και αν δεν καπνίσουμε κάτι ή δεν το δοκιμάσουμε κάτι, δεν μπορούμε να ξέρουμε το αν είναι καλό ή δεν είναι καλό. Λοιπόν, το συγκεκριμένο πουρο La Aurora 107 τόρο, εύκολο πουρο,
ωραίο πουρο. Λίγο περίεργο το μίξ του. Νικαράγουα, Βραζιλία, Περού, Άγιος Δομήνικος το φίλερ του. Αλλά ωραία τεχνικά, καλοφτιαγμένο και ωραία γευστικά. Είναι ένα ωραίο πουρο. Ένα ωραίο πουρο, όσοι δεν το έχετε δοκιμάσει, πάρτε το, δοκιμάστε το. Αξίζει τον κόπο. Εγώ θα το ξαναπάρω και θα το αποθηκεύσω κιόλας. Έτσι, όπως κάνω πάντα με όλα τα πουρα. Είναι στα 9,5 ευρώ, μια χαρά. Το άλλο στα 9,5 ευρώ με αυτή την κατασκευή κουβανέζικο δεν θα βρείτε. Αυτή είναι η διαφορά, συγγνώμη, και η ξυπνάδα των Ονκούμπα. Μπαίνουν στην αγορά με πολύ καλά πουρα και ένα 30 με 40% κάτω από τα κουβανέζικα, στις ίδιες διαστάσεις και βίτολες, έτσι. Ένα 30-35% κάτω. Δηλαδή ένα καλό ρομπούστο, μπορείς να βρεις ένα καλό ρομπούστο, ένα καλό τόρο, αρκετά πιο φθηνό και καλό από τα κουβανέζικα. Έτσι, γιατί τα κουβανέζικα έχουν εκτιναχθεί πολύ οικονομικά και θα ανέβουν κι άλλο, να ξέρετε. Όπως και αυτά κάποια στιγμή, μόλις εδραιωθούν καλά στην αγορά και κάνουν πωλήσεις, γιατί ήδη κάνουν πωλήσεις παγκοσμίως καλές, εννοώ τα non-Cuba, θα ανέβουν και αυτά, να ξέρετε. Marketing, αδέρφια μου. Το marketing συνεπάγεται με χρήμα, να ξέρετε. Και ναι, μεν μπορεί να υπάρχει με μια ιδεολογία από πίσω, μια ιστορία με τα πουρα και αυτά, αλλά από τη στιγμή που παίζει χρήμα, να ξέρετε, δεν έχουν όλοι την ίδια φιλοσοφία. Και γενικά οι εταιρείες αυτές, έτσι, δεν το κάνουν για... Φυσικά και το κάνουν για να βγάλουν λεφτά. Και καλά κάνουν, βέβαια. Και εμείς άμα παράγαμε στην Ελλάδα πουρα, το ίδιο θα κάνουμε. Παράγουμε, αλλά δεν αξίζουν τον κόπο αυτά που παράγουμε. Medium full λέει, παιδιά, αλλά ναι, medium full είναι. Βέβαια πάει προς το... Τώρα θα μπούμε στο δεύτερο τρίτο. Δεν θα το κάνω όλο το βίντεο. Το πουρο γενικά, αυτό που λέει, αυτό είναι. Έτσι. Και αυτό που φαίνεται, αυτό είναι. Ένα μαντούρο φύλλο σοκολατο καφέ, με πολύ ωραίο τράβηγμα, ωραίο φίλερ, ωραίο γέμισμα μέσα, πολύπλοκο και αρωματικό, από 4 διαφορετικές περιοχές, χώρες, Νικαράγουα, Βραζιλία, Περού και Άγιο Δομήνικο, με σαν crown Εκουαδόρ το ράπερ του, έτσι, μαντούρο, ημιμαντούρο είναι, έτσι, το ράπερ του, και το και το μπάιντερ του είναι από τον Άγιο Δομήνικο. Είναι ένα αξιοπρεπές, πολύ καλό, αξιοπρεπέστατο πουρο για τα 9,5 ευρώ του. Απολαυστικότατο και ταξίζει τα λεφτά του με το παραπάνω. Θα το πρότεινα. Στο δεύτερο τρίτο τώρα αρχίζει και βγάζει πιπέρια. Έτσι, δεν έχει αλλάξει η ωραία κάφτρα. Δεν έχει αλλάξει η συμπεριφορά του μέχρι στιγμής. Όλο το πρώτο ξεκίνημά του και το πρώτο τρίτο. Έτσι, τώρα αρχίζει και βγάζει λίγο πιπέρια.
παραπάνω στις τζούρες. Βέβαια ανεβαίνει και η δύναμη μετά το μισό. Θα το πρότεινα με ένα κονιάκ, με ένα ουίσκι, με ένα μόλτ spicy, λίγο με τύφρι, λίγο καπνιστό, με ένα γλυκό κρασί, ένα ενισχυμένο, ένα πόρτο, ένα ισπανικό σέρι. Θα κάνει ωραίο κοντράστ. Δεν έχει πολυπλοκότητα, οπότε θα κάνει ωραίο κοντράστ, ωραίο συνδυασμό. Και έχω ότι μου δίνει την εντύπωση, μου βγάζει ψητό, οπότε θα πήγαινε μετά με δείπνο μπάρμπεκιου και τα λοιπά, μπριζόλες και τα λοιπά στα κάρβουνα. Οπότε για σκεφτείτε το, αν το πάρετε να το συνδυάσετε κάπως έτσι. Παιδιά, είναι εξαιρετικό. Είναι εξαιρετικό πουρο. Μπράβο, μπράβο Αurora. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, πραγματικά. Λοιπόν, το συγκεκριμένο, να ξέρετε, εγώ θα το βάλω, θα το αγοράσω. Θα αγοράσω κάποια και θα το βάλω στην γραντίνα μου. Και θα το κάνω και μετά από καιρό πάλι συντηρημένο. Και αυτό είναι συντηρημένο πάρα πολύ καλά. Εξαιρετικά καλά. Και κατασκευαστικά. Μπράβο, πολύ καλό, πολύ καλό. Το προτείνω ανεπιφύλακτα. La Aurora 107 Toro. Εξαιρετικό πουρο. Χωρίς δύναμη. Απίστευτη τζούρα. Απίστευτη τζούρα, απίστευτα απολαυστικό πουρο. Ανεβάζει ανεπαίσθητα πιπεράκια. Γίνεται ανεπαίσθητα spicy. Ίσως που το καταλαβαίνεις. Και πριν το ανάψω στις τζούρες τις βιστές το έβγαζε αυτό. Αλλά είναι όμορφα πιπέρια. Και ακούς και τη σοκολάτα αρκετά. Σοκολάτα κακάο τώρα στο δεύτερο τρίτο που μπαίνει. Πιστεύω όλο το πουρο είναι ακριβώς έτσι. Ό,τι σου δίνει από την αρχή με κάποιες μικροαλλαγές βλέπω στο δεύτερο τρίτο, σε δύναμη πιπεριών και κάποιων στοιχείων σοκολάτας και κακάο, ξεκινάει δουλουλουδάτο συγγνώμη, και λογικά όσο κατεβαίνει θα ανεβαίνει και η δύναμή του μετά το μισό. Δεν θα το κρατήσω το βίντεο άλλο, γιατί είμαστε ήδη στη μισή ώρα. Θα μπορούσα να κάνω stop and play, pause play και να το κρατήσω μέχρι το τέλος, αλλά θα πάμε πολύ μακριά, ήδη είναι στη μισή ώρα. Λοιπόν, πιστεύω τα βασικά τα είπα για αυτό το πουρο. Αξίζει τον κόπο να το πάρετε, να το καπνίσετε και να το αποθηκεύσετε στους συγκρατήρες σας. Και τα 9,5 ευρώ που λέει για αυτή την μπουράρα τόρο, στα 14 εκατοστά με 54 δαχτυλίδι, ένα πουρο κανόνι, απολαυστικότατο, γεμάτο, με ωραίες συγκινήσεις. Δεν ξεκίνησε έτσι, είδατε τι σας είπα, ότι δεν ήταν ένα πουρο συγκινήσεων που θα σε τρελάνει, αλλά βλέπω το δεύτερο του μισό αρχίζει να σε εκπλήσει και να σου βγάζει όμορφα πράγματα. Έτσι, γενικά είναι ένα εξαιρετικό πουρο. Όπως είπα, αγοράστε το, αποθηκεύστε το, καπνίστε το, να το απολαύσετε, να το δείτε, να δείτε τι λέει, αξίζει τον κόπο και αξίζει και τα λεφτά του. Έτσι,
και είπα 9,5 ευρώ για αυτό το πουρο, για αυτή την πουράρα είναι πολύ λίγα. Και όταν μιλάμε για πουρα, έτσι, ότι είναι πολύ λίγα. Αυτά, όποιος θέλει με ακολουθεί στο κανάλι μου στο YouTube, Cigar Aficionado Greece, και στο Facebook Cigar Aficionado Greece. Δύναμη σε όλους, 15 μέρες μας έχουν μείνει, τελειώνουμε με την καραντίνα, άντε να δούμε τι θα γίνει, να μπούμε σε μια κανονικότητα στις δουλειές μας, στις ζωές μας, στην ελευθερία μας κτλ. Μη σας τρομάζει τίποτα, ηρεμία, αγάπη και θετική σκέψη και πίστη σε εσάς, στον εαυτό σας, σε αυτούς που είναι κοντά σας, που σας αγαπάνε και στον Κύριο. Λοιπόν, τα φιλιά μου, καλό Σαββατοκύριακο, να είστε καλά, σας αγαπώ πολύ, αφισιονάδος μου. Γεια.